Γεια σας, γεια σας. Είμαι η Ντέμπι. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε, το ξέρω. Σας είχα υποσχεθεί όμως κάποιες αλλαγές. Λοιπόν, νομίζω ότι πλέον είμαι έτοιμη για αυτές τις αλλαγές. Είμαι στο μετρό του Αγίου Αντωνίου. Στάση μετρό Άγιος Αντώνης. Από πίσω κάπου φαίνεται και η εκκλησία. Είμαι εδώ για να σας δείξω το εργαστήρι μου. Μείνετε όμως μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί ακολουθεί και διαγωνισμός. Για πρώτη φορά. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά και θα σας πω και λίγα πράγματα. Σας είχα ανακοινώσει στο τελευταίο βίντεο ότι θα κάνω δικό μου εργαστήριο, ότι θα φτιάξω δικό μου εργαστήρι. Μαζί με το εργαστήρι έφτιαξα και δικά μου χρώματα κυμολίας. Αυτά τα χρώματα κυμολίας τα ονόμασα Craft by Debbie. Θα σας δείξω λοιπόν σήμερα το εργαστήρι, θα σας παρουσιάσω τα χρώματα και στο τέλος του βίντεο θα σας πω τους όρους συμμετοχής για το διαγωνισμό και να μου πείτε και τη γνώμη σας, ρε παιδί μου. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, πώς σας φαίνεται όλο αυτό? Φαίνεται και ο Μιχάλης το τραβάει πίσω. Γεια σου Μιχαλάκη. Με βοηθάει λίγο γιατί μόνη μου δεν θα τα κατάφερνα. Λοιπόν, οπότε εδώ είναι το εργαστήρι και πάμε λίγο να μπούμε μέσα. Πραγματικά περιμένω τα σχόλιά σας για να μου πείτε πώς σας φαίνεται όλο αυτό, γιατί το έφτιαξα με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι, με πολύ δυσκολία, με πολύ τρέξιμο και με ενδιαφέρει η γνώμη σας εδώ που τα λέμε. Αυτός λοιπόν είναι ο χώρος που θα εργάζομαι από εδώ και πέρα. Εδώ βλέπετε τα χρώματα, θα σας τα πω αναλυτικά αργότερα, θα σας τα παρουσιάσω δηλαδή. Είναι 24 οι αποχρώσεις, έχουν ονόματα από πρωτεύουσες της Ευρώπης και γενικά θα σας τα πω όλα. Βλέπετε κάποια αντικείμενα που υπάρχουν ήδη στο μαγαζί, στο κατάστημα, κάποιες έτοιμες λαμπάδες προς πώληση, για όποιον θέλει. Φυσικά πάντα θα υπάρχουν εργαστήρια στα οποία θα μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας λαμπάδα. Κάποια παλιότερα έργα μου, τα οποία υπάρχουν στο YouTube. Κάποια παλιότερα έργα μου, τα οποία υπάρχουν ήδη στο YouTube. Ένα καταπληκτικό έργο, ένα βρυσάκι της φίλης μου αρετής. Μια λαμπάδα με λαμπαδόκουτο, η οποία επίσης υπάρχει σε βίντεο. Μπορείτε να τα αναζητήσετε στο κανάλι μου. Και εδώ πάλι λαμπαδίτσες προς πώληση, οι οποίες βρίσκονται στη βιτρίνα. Φυσικά stencil, δεν θα μπορούσαν να λείπουν τα αγαπημένα μου stencil της Decostar. Πινέλα κυμολίας. Είναι η διεύθυνση. Stencil OPA για εύκολη ζωγραφική. Και εδώ θα είναι το καινούριο μας background για τα βίντεο. Να σας πω λοιπόν μια ιστορία. Εδώ, αυτός ο χώρος παλιά ήταν βιοτεχνία παπουτσιών. Αυτό εδώ ήταν το σχεδιαστήριο. Είναι μεταλλικό και ήταν πραγματικά σε κακό χάλι, σκουριασμένο, χαλασμένο, τέλος πάντων κακό χάλι. Δεν ήθελα να το πετάξω γιατί μου άρεσε πάρα πολύ και με βολεύει κιόλας να το χρησιμοποιώ για τραπεζάκι, για διάφορα πράγματα, για να βάζω πράγματα. Είπα λοιπόν να το ομορφύνω λίγο και το έκανα stencil. Πάλι με χρώματα κυμολίας, πολύ εύκολα, ζωγραφίζουμε με stencil και κάνουμε ό,τι μας αρέσει, ό,τι θέλουμε. Πάντα μα πάντα τα χρώματα κυμολίας, είπαμε, μπαίνουν σε όλες τις επιφάνειες, αρκεί να τα κλειδώνετε είτε με κερί είτε με βερνίκι. Ο τοίχος που λέτε πίσω έχει γίνει με χρώματα κυμολίας. Έχω χρησιμοποιήσει τη μόσχα και την πράγα. Έχει βαφτεί με ένα απλό χρώμα από κάτω, όπως ήταν δηλαδή ο τοίχος. Ξεκίνησα να βάφω με κόκκινο και μετά από πάνω χρησιμοποίησα την πράγα που είναι ανοιχτόχρωμη με σπάτουλα. Έριξε και λίγο νεράκι και βλέπετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Εάν σας αρέσει μπορείτε πολύ εύκολα να το κάνετε κι εσείς. Εάν αυτός ο τοίχος βρίσκεται σε εξωτερικό χώρο, εννοείται πως πρέπει να περάσετε ένα υβριδικό βερνίκι από πάνω. Περίπου η ίδια τεχνική είναι και στην πόρτα. Η πόρτα αυτή ήταν βαμμένη με λαδομπογιά, δεν την έτριψα καθόλου. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας το δείξω σε βίντεο, αλλά γινόταν ένας χαμός εδώ και πραγματικά δεν μπορούσα να το τραβήξω.
αλλά θα βρω άλλο τρόπο να σας το δείξω, την τεχνική τουλάχιστον, θα σας τη δείξω σε κάποιο άλλο αντικείμενο, να είστε σίγουροι. Να σας πω λοιπόν δύο λόγια για τα χρώματα κοιμωλίας, τα crème by David. Μετά από πάρα πολλή σκέψη, μετά από πάρα πολύ μεγάλο αγώνα, αποφάσισα να βγάλω τα χρώματα κοιμωλίας με τη δική μου επωνυμία. Μου έγινε μια πάρα πολύ τελειαστική πρόταση από ένα ελληνικό εργοστάσιο, που στην αρχή τη σκεφτόμουν λίγο, ήμουν λίγο διστακτική να σας πω την αλήθεια μου, γιατί ήθελα η σύνθεση να είναι έτσι, το ήθελα λίγο αλλιώς. Εντάξει, ήμουν λίγο δύσκολη στο να αποφασίσω να το κάνω τελικά. Όταν όμως είδα ότι υπήρχε ανταπόκριση από την απέναντι πλευρά και ήθελαν όντως να ικανοποιήσουν τα δικά μου τα θέλω, τα οποία στην ουσία δεν ήξερα, ήρθα σε επαφή με το χημικό, μου εξήγησε κάποια πράγματα, γιατί και εγώ έφτιαχνα χρώματα κοιμωλίας δικά μου στο σπίτι και έμαθα πράγματα. Έμαθα όμως στην πορεία ότι η σύνθεση των χρωμάτων κοιμωλίας δεν είναι καθόλου αυτή που έκανα εγώ στο σπίτι μόνη μου. Τέλος πάντων, έχω δοκιμάσει πάρα πολλά χρώματα κοιμωλίας, τα περισσότερα είναι πάρα πολύ καλά. Εγώ αυτό που κοίταξα να κάνω, δεν θα σας μιλήσω με επιστημονικούς όρους κτλ. Ούτε εγώ δεν τα καταλαβαίνω καλά. Εμένα αυτό που με ενδιέφερε είναι να μπορώ να κάνω εύκολα τεχνικές, να απλώνονται εύκολα τα χρώματα, να ενεργοποιούνται εύκολα τα χρώματα με το νερό και γενικά οποιοσδήποτε που δεν έχει καμία επαφή με το βάψιμο και όλο αυτό το dye που κάνουμε εμείς εδώ πέρα, να μπορεί να πάρει ένα πινέλο και απλά να αρχίσει να βάφει. Αυτό είναι γενικά το ζητούμενο. Είσαι στο σπίτι σου, παίρνεις ένα χρώμα κοιμωλίας και ξεκινάς να βάφεις. Και αλλάζεις όλο στον χώρο. Αυτό ήθελα εγώ από τα δικά μου χρώματα κοιμωλίας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Το δεύτερο θέμα ήταν η συσκευασία. Οι συσκευασίες γενικώς είναι προβληματικές, όπως ξέρετε, γιατί εάν δεν κλείσουν καλά, το χρώμα ξεραίνεται. Αυτό το έχουν τα χρώματα κοιμωλίας, γενικά είναι το ελάττωμά τους, ότι στεγνώνουν και ξεραίνονται πάρα πολύ εύκολα. Πρόσεξα λοιπόν πάρα πολύ το θέμα της συσκευασίας, γι' αυτό και επέλεξα πλαστική συσκευασία, είναι ελαστική, με αποτέλεσμα όταν ανοίγετε εσείς το καπάκι, πολύ εύκολα το ξανακλίνετε με τον ίδιο τρόπο. Το ίδιο είναι και η μεσαία συσκευασία, με τον ίδιο τρόπο, με το κλικ. Και μετά είναι η μικρή συσκευασία, η οποία είναι βιδωτή και έχει κάλυμα ασφαλείας. Κάτι πιο ευχάριστο τώρα που δεν έχει να κάνει αυτό. Τα χρώματα βγαίνουν σε 24 αποχρώσεις. Οι αποχρώσεις είναι καθαρά δικό μου γούστο. Μπορεί να μην σας αρέσουν, δεν το ξέρω. Εγώ κινούμαι γενικά σε πράγματα που μου αρέσουν εμένα, που μου ταιριάζουν εμένα προσωπικά και σε όποιον άλλο ταιριάξουν ακόμα καλύτερα. Οι αποχρώσεις λοιπόν είναι 24. Έχουν ονόματα από πρωτεύουσες Ευρώπης. Έχουμε δηλαδή το Λονδίνο, τη Λισαβόνα, το Στοκχόλμη, το Δουβλίνο. Ευελπιστούμε αργότερα να προσθέσουμε και άλλες χώρες και άλλες πρωτεύουσες. Όπως βλέπετε είναι όλες vintage αποχρώσεις. Δεν υπάρχουν δηλαδή καθαρά χρώματα πράσινο, μπλε, κόκκινο. Είναι όλα σε vintage απόχρωση. Πάμε να ανοίξουμε και ένα χρωματάκι, να το δούμε πώς είναι. Όλος τυχαίως. Πέτυχα το Παρίσι που είναι και το αγαπημένο μου χρώμα. Λοιπόν, να τα λέμε σοβαρά. Όλα τα χρώματα τα οποία είναι υγρά, σε υγρή μορφή, τα ανακατεύουμε. Δεν τα χτυπάμε πάνω κάτω. Τα ανακατεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Είτε με ένα δευτήρα, είτε με ένα ξυλάκι, με ό,τι σας βολεύει. Δεν λέμε να τα ανακατεύετε 5 ώρες. Έτσι. Λίγο. Γιατί πάντα τα χρώματα χάνουν τη σύνθεσή τους όταν κάθονται. Θα το έχετε παρατηρήσει με όλα τα χρώματα αυτό. Και όπως βλέπετε το χρώμα είναι αρκετά ρευστό. Μπορείτε να το δουλέψετε πάρα πολύ εύκολα σε οποιαδήποτε επιφάνεια, χωρίς αστάρι, χωρίς τρίψιμο. Η μοναδική προϋπόθεση είναι όταν τελειώσετε τη δουλειά σας να το κλειδώνετε είτε με βερνίκι νερού είτε με κερί σε μορφή πάστας. Επίσης κάτι πολύ σημαντικό που ίσως οι περισσότεροι δεν το ξέρετε. Για να έχετε ένα σωστό αποτέλεσμα με τα χρώματα κοιμωλίας, πρέπει να χρησιμοποιείτε και τα σωστά εργαλεία. Έχετε δει πολλές φορές που το έχω πει σε πάρα πολλά βίντεο ότι τρελαίνομαι για τα πινέλα. Τα πινέλα που είναι για κοιμωλία και δεν τα βρίσκεις και εύκολα. Κατάφερα λοιπόν να βρω πινέλα κοιμωλίας. Ναι, και είναι και αυτά ελληνικά. Λοιπόν, λευκή φυσική τρίχα
Νούμερο 18. Υπάρχει και σε νούμερο 16, υπάρχει και σε 12. Εγώ έχω αυτό που με βολεύει. Με τη λευκή τρίχα, τη φυσική, είναι πιο μαλακή, δηλαδή χρησιμοποιείτε τη λευκή ή τη μαύρη ανάλογα το αποτέλεσμα που θέλετε να έχετε. Η μαύρη τρίχα είναι πιο σκληρή, που σημαίνει ότι μπορείτε να έχετε ένα πιο ανάγλυφο αποτέλεσμα στις τεχνοτροπίες σας. Η λευκή τρίχα, γελάω γιατί ο Μιχάλης πίσω από την κάμερα κάνει σοβαρά, γίνονται και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, η λευκή τρίχα λοιπόν είναι πιο μαλακή και έχετε πιο λίγο αποτέλεσμα. Βέβαια μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε και με ρολό, λίγο αραιωμένο το χρώμα με 5% περίπου νεράκι και απλώνετε κανονικότητα με ρολάκι. Υπάρχουν και αυτά τα πινελάκια τα καταπληκτικά, τα οποία εγώ νόμιζα ότι λεγόντουσαν πατρόνιες, αλλά τελικά είναι πινέλα τεχνοτροπίας, με τα οποία πολύ εύκολα κάνετε blending. Βοηθάνε πάρα πολύ. Και έχω και τα oval πινέλα, πάλι σε λευκή τρίχα, σε φυσική και σε μαύρη, τα οποία έχει να κάνει καθαρά το πώς βολεύει τον καθένα να δουλεύει. Εμένα με βολεύουν και τα δύο, να σας πω την αλήθεια μου. Συνήθως χρησιμοποιώ το 18 φυσική τρίχα για πιο λίγο αποτέλεσμα και το μαύρο όταν θέλω να κάνω κάτι ανάγλυφο. Αυτά ήθελα να σας πω για τα πινελάκια μου, τα οποία είμαι πολύ χαρούμενη που κατάφερα να τα βρω και να είναι και ελληνικά. Για μένα είναι πολύ μεγάλη, πώς να το πω, έχει πολύ μεγάλη σημασία τέλος πάντων για μένα να είναι τα προϊόντα ελληνικά. Γιατί ξέρετε σε τι εποχή ζούμε, υπάρχει τρομερή δυσκολία και τουλάχιστον όσο μπορούμε να στηρίζουμε τους δικούς μας ανθρώπους. Αυτό. Και μαζί με όλα τα άλλα έχουμε και αυτή την καταπληκτική δωρεά από τη φίλη μας Ερυφίλη, το καταπληκτικό σεκρετέρ. Ερυφίλη μου, ακόμα δεν πρόλαβα να το καθαρίσω, να το περιποιηθώ και εννοείται θα γίνει βίντεο για να το δείτε πώς θα εξελιχθεί. Ευχαριστούμε Ερυφίλη. Στην αρχή του βίντεο λοιπόν σας μίλησα για ένα διαγωνισμό. Τώρα θα σας πω τους όρους συμμετοχής στο διαγωνισμό. Ο διαγωνισμός θα τρέξει στη σελίδα μου στο Facebook, που θα τη βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Θα βρείτε και όλα τα προϊόντα που υπάρχουν στο κατάστημα εδώ, στο εργαστήρι, κατάστημα, ό,τι θέλετε θα το βρείτε μέσα στη σελίδα. Θα πάτε λοιπόν στο βίντεο το συγκεκριμένο, θα κάνετε like, κοινοποίηση, tag 2 φίλους και σε 10 μέρες από σήμερα θα ανακοινωθεί ο νικητής. Τι παίρνει ο νικητής? Ξέχασα να σας το πω. 5 αποχρώσεις της επιλογής σας με τα έξοδα αποστολής πληρωμένα. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.